Και τώρα ήρθε η ώρα. Θα ζήσουμε ιστορικές στιγμές. Δίνετε το γαμπρό τώρα. Πάμε. Ναι, πάμε. Φύγαμε. Εντάξει, το έχει. Αυτό ήτανε. Το έχει σου λέω. Κρατάω, το κρατάω, ελάτε. Πιο σημαντικό για αυτό το νησί είναι οι σπάνιοι άνθρωποι του. Εγώ δέθηκα με αυτό το νησί ταυτόχρονα με τους ανθρώπους.